Ωραία μαλάκι, τι θα κάνουμε. Πάμε κανένα γλυφάδα, ξέρω εγώ. Πάμε, αλλά ποιος έχει αμάξι. Έχει, Που ζέρις έχει. έχει. Ωραία. Δεν σου πω και μετά. Έχει ζέρις, ρε. Ναι, ωραία, και ζέρις. Έχει ζέρις αμάξι. Και ζέρις αμάξι. Λουκά, έχει ζέρις αυτό. Πώς θα πρέπει να βάλουμε, ξέρω εγώ. Πόσο δεν έχεις πάνω σου. Έχω κανένα εικοσάρικο. Εσύ, Άλλα τόσο. 40 ευρώ. Φίλε, δεν θα μείνει καμία, θέλει κανένα το 50 ευρώ. Φίλε, δεν θα μείνει καμία, θέλει κανένα το 50 ευρώ. Να το 50 ευρώ, να το 50 ευρώ, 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 το 50 ευρώ.